Δίκιο σε αυτό. Βεβαίως. Αναξιοποιεί τα νεοκλασικά τα οποία ρημάζουν. Ακριβώς. Στην εκκλησία του Αϊγιάννη, στην Αυλή, υπάρχει ένα κτίριο, είναι σχεδόν 100 χρονών, μπορεί και παραπάνω. Γινόταν εκεί το κατηχητικό της ελληνοορθόδοξης κοινότητας. Είναι αυτό εδώ. Αφήνουν αναξιοποίητο αυτό το κτίριο, το οποίο είναι της ελληνοορθόδοξης κοινότητας, και πάνε να φτιάξουν ένα κτίριο, το οποίο είναι πλέον ούτε τα ντουβάρια μείνανε. Που αυτό στο κάτω-κάτω δείχνει και την αξία του, τη χρονολογική του αξία. Είναι με τσατμά. Δεν είναι με τούβλα, καινούρια τούβλα, 20 ετίας ή 25 ετίας. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό ναι. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι είναι μακεδονική αρχιτεκτονική. Και όχι εκείνο το παράδειγμα. Και να ξαναπούμε στον κόσμο που βρίσκεται αυτό. Αυτό βρίσκεται στο περίβολο του Αϊγιάννη. Και αν μας είπε ο Δήμαρχος ότι είναι μακεδονική αρχιτεκτονική, εγώ ποτέ δεν έχω δει αρχιτεκτονική μακεδονική με μιναρέ. Δεν είμαστε καινοκέφαλοι. Δεν μπορεί να μας λες ότι είναι μακεδονική αρχιτεκτονική και να υπάρχει μιναρές. Ούτε παιδάκια είμαστε, ούτε κατεβήκαμε τώρα από άλλο πλανήτη. Εδώ καβαλιώτες είμαστε, εδώ γεννηθήκαμε, εδώ ζούμε. Και ξέρουμε την πόλη μας πιθαμή προς πιθαμή. Ορίστε. Αυτό είναι το μακεδονικό το κτίριο. Λοιπόν, και ερχόμαστε πάλι στον περίβολο της εκκλησίας του Αϊγιάννη. Κοιτάξτε εδώ την είσοδο. Διάφορα συνθήματα. Αυτά που λέγαμε προηγουμένως για τα γκράφιτι. Να τα. Ό,τι να. Έρχονται μπροστά μας τα γκράφιτι. Αναφίβολα, αυτά τα γκράφιτι είναι στην ουσία καταστροφικά. Δηλαδή χαλάνε την καλλιστησία οποιασδήποτε επιφάνεια γίνεται. Ακριβώς. Εγώ είπα κατ' εξαίρεση κάποια γκράφιτι, όπως για παράδειγμα στον τοίχο του σχολείου του Αγιανιού, τα οποία είναι ως πραγματικά κοσμήματα ζωγραφικής. Στο Φάληρο να δείτε. Αλλά αυτά είναι εξαιρέσεις. Σε αυτά που λέτε έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτά δεν είναι gang graffiti. Αυτά είναι. Βανδαλισμός. Βανδαλισμοί, ακριβώς. Είναι βανδαλισμός. Ορίστε. Μνημεία. Ορίστε, ένα τάφος πίσω ακριβώς από την εκκλησία του Αϊγιάννη. Ποιος το γνωρίζει? Το γνωρίζουν μόνο οι περίοικοι, εκεί που το βλέπουν από τα μπαλκόνια. Αυτά εδώ είναι όλα αναξιοποιητά. Βλέπετε εδώ πεταμένα καλάμια, κουβάδες, ιστορίες. Δηλαδή, δεν είναι οξύμορα αυτά τα πράγματα? Δεν μας θίγουν ως Έλληνες? Και ως Έλληνες και ως καβαλιώτες. Ορίστε, εδώ είναι ένα πηγάδι, το οποίο μέσα έχει αγίασμα. Είναι τη Ζωοδόχου πηγής, το οποίο αυτό το εκκλησάκι βρίσκεται κάτω από τον ναό του Αϊγιάννη. Και ανοίγει μόνο μια φορά το χρόνο και ανοίγει για 2-3 ώρες. Δεν το γνωρίζει κανένας. Αναβλύζει αγίασμα. Και έχει λειτουργήσει το συγκεκριμένο εκκλησάκι και πλέον ο Άγιος Γεώργιος ο Καρσλίδης, το μοναστήρι του είναι στη Σύψα, στη Δράμα. Δεν μπορούσε, να το πούμε κιόλας, να το εκμεταλλευτεί και ο Δήμος αυτό το πράγμα μέσω της Μητρόπολης. Να το αξιοποιήσει. Και να το αξιοποιήσει και ένα εισόδημα της πόλης. Γιατί όχι? Και προβολή της πολιτιστικής και θρησκευτικής της ακριβώς. κληρονομιάς. Δεν λέμε, γιατί μιλούσαμε στην αρχή της τουρισμό. εκπομπής ακριβώς για συγκριτικά πλεονεκτήματα στρατηγικού χαρακτήρα, πολιτιστικά πλεονεκτήματα που δεν έχουν αξιοποιηθεί. Μα δεν θέλουμε θρησκευτικό τουρισμό. Αυτή τη στιγμή η Βέρεια κάνει μεγαλύτερες γιορτές για τον Απόστολο Παύλο παρά εμείς που πάτησε το πόδι του που ξεκίνησε από εδώ. Και μετά κατέληξε, μετά από πόσο καιρό κατέληξε στη Βέρεια. Η Βέρεια αυτή τη στιγμή κάνει μεγαλύτερες γιορτές και μεγαλύτερη διαφήμιση για τον Απόστολο Παύλο. Εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Τίποτα απολύτως. Ορίστε. Η πύλη πάλι του Αϊγιανιού. Πήγανε κάποιοι να το σοβατήσουν τις πέτρες από την πύλη. Βλέπετε, λευκός σοβάς. Και τραβήξαν και γραμμές για να φαίνεται ότι είναι πέτρα. Και τους είχαμε σταματήσει εκείνο το διάστημα. Και έτσι έμεινε. Όπως βλέπετε. Και εδώ ακόμα μια πλάκα του 1898 με το σταυρό στη μέση. Έχει γίνει φωλιά για περιστέρια. Μπροστά στα μάτια μας είναι αυτά. Δεν είναι κρυμμένα. Δεν είναι κάπου έξω, εκτός όριο του Δήμου. Είναι μέσα στο κέντρο της πόλης. Περνάει κόσμος, περνάνε τουρίστες. Έχετε δίκιο. Δηλαδή δεν υπάρχουν λόγια να εκφράσεις ούτε τη λύπη σου, ούτε την αγανάκτησή σου. Έχω και κάτι ακόμα να σας δείξω. Την Αντισάρα. Δεν ξέρω πόσοι το γνωρίζουνε. Κοιτάξτε εδώ.
Πήγαν και χτίσανε εκεί πάνω. Αυτό είναι στην Καλαμίτσα. Όπως βλέπετε, εδώ είναι το αρχαίο λιμάνι, είναι στο Λούσι. Τενέδο, πάνω από το Λούσι. Στην Τενέδο, στάση Αμπελάκη. Το αρχαίο λιμάνι. Χτίσανε μετά από πριν πόσα χρόνια, δεν ξέρω τι έγινε η οικοδομή τέλος πάντων, και φτάσαμε πλέον στο σημείο να μπει και ένα σκουβάς και να τελειώσει και η ιστορία. Και έχουμε εδώ στην πόλη μας αυτή τη στιγμή μια εγκάθετη, μια ορκισμένη τουρκολαγνία να φτιάχνει μόνο οθωμανικά κατηχητικά, μόνο μεντρεσέδες, μόνο τζαμιά, με πιο δικαιολογητικό πολιτιστικά κέντρα. Δεν θέλουμε τέτοια πολιτιστικά κέντρα. Κάνε ένα πολιτιστικό κέντρο, ένα ανοιχτό θέατρο πάρκου. Κάνε κάτι άλλο. Μην παίρνεις συγκεκριμένα κτίρια τα οποία είναι της Οθωμανικής περίοδου. Φτιάξε ελληνικά. Φτιάξε ελληνικά. Συντήρησέ τα. Δεν είπαμε να τα γκρεμίσεις, αλλά μην τα δίνεις σημασία στο τι, στην ποιότητα της ζωής του κόσμου. Μην έχει κάποια, ας πούμε, μην ζει ο κόσμος μόνο με οθωμανικά μνημεία. Και εν πάση περιπτώσει πρέπει να υπάρχει μια ιεράρχηση. Δεν μπορεί συνέχεια στην κορυφή της λίστας να βρίσκονται αυτά τα μνημεία. Δεν μπορώ εγώ να πηγαίνω να διδάσκω με πολιτισμό από ένα οθωμανικό κτίριο. Θα μάθω λοιπόν τον πολιτισμό μέσα από ένα κτίριο το οποίο το γέννησε τον πολιτισμό. Από ένα ελληνικό κτίριο. Και για να συμπληρώσω, η παιδεία δεν είναι μόνο αυτή που διδάσκεται μέσα στα σχολεία, που θα έπρεπε να διδάσκεται. Δυστυχώς. Παιδεία είναι αυτό που βιώνουμε όλοι ως αφομοίωση της ιστορίας και του πολιτισμού μας. Ως πολίτες αυτής της χώρας και ως μέλη αυτού του έθνους. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή μέσα στα σχολεία διδάσκεται η εκπαίδευση. Γιατί μπορείς να εκπαιδεύσεις και ένα σκύλο. Παιδεία δεν διδάσκεται. Έχει μεγάλες διαφορές η εκπαίδευση από την παιδεία. Ακριβώς. Επειδή σιγά σιγά φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής, θα ήθελα να μιλήσουμε και για δύο πράγματα ακόμη. Το ένα είναι έχετε και κάποιες πολιτιστικές προτάσεις από ό,τι έχω παρατηρήσει να κάνετε για διάφορα φεστιβάλ, για διάφορες εκδηλώσεις που θα μπορούσαν να γίνουν διαφορετικές στην πόλη. Κύριε Τόνι, αν θέλετε σε πολύ λίγο χρόνο θα σας πω να το ολοκληρώσουμε αυτό. Δεν θα μπορούσαμε στις αρχές ημέρες του Ιουνίου να κάνουμε ένα φεστιβάλ, όπως λέτε, με πολιτιστικούς συλλόγους δικούς μας, μικρασιατών, ποντίων κτλ. Για αλήτρωτες πατρίδες. Να φέρουμε τον κόσμο λίγο κοντά. Δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Αυτό το λέτε με αφορμή του χρόνου, τη συμπλήρωση 100 χρόνων από την απελευθέρωση της Καβάλας ή γενικότερα? Ναι, γενικότερα. Μιλάμε για ένα πολιτιστικό δρόμενο. Επίσης. Έχετε εκφράσει πάντως άποψη και για τα 100 της απελευθέρωσης. Και εκεί πρέπει να γίνουν κάποιες, κατά την άποψή σας και τις προτάσεις που έχετε κάνει, εκδηλώσεις. Εκεί, επειδή ο Δημήτρης το θέμα το έχει αναλάβει προσωπικά αυτό, έχει κάνει κάποιες προτάσεις σε εμάς για να δούμε πώς θα κινηθούμε για τον χρόνο, για τα 100 χρόνια. Και μας βρίσκουν σύμφωνο σε αυτό που λέμε. Διότι υπάρχουν κάποια πράγματα, κάποια σειρά, πώς έγινε η απελευθέρωση της πόλης, να τηρήσουμε λίγο κάπως αυτό το γράμμα. Να έρθει για παράδειγμα ένα σκάφος του πολεμικού ναυτικού. Τώρα φρεγάτα θα είναι, αντιτορπιλικό θα είναι. Να βγει ένα άγημα, να περάσει την Κουντουριώτη, να πάμε εδώ στο δικαστήριο. Να γίνει μια αναπαράσταση. Μια αναπαράσταση με λίγα λόγια. Να σηκωθεί η ελληνική σημαία. Έχουμε προτάσει να γίνει μια έπαρση, να γίνει μια αναπαράσταση, να κατεβούν στο παλιό λιμάνι, να περάσουν την Κουντουριώτου, να φτάσουν στα παλιά δικαστήρια. Όπως έγινε τότε. Μια αναπαράσταση του αγήματος της απελευθέρωσης της πόλης. Στα 100 χρόνια. Και θα μπορούσαμε να παραδειγματιστούμε και από τις εκδηλώσεις που κάνει η Θεσσαλονίκη με αφορμή τα φετινά 100 τα δικά της. Και φυσικά να κάνουμε και διάφορες άλλες εκδηλώσεις που είναι δικής μας έμπνευσης. Εμείς πρέπει να παραδειγματιζόμαστε από εδώ, από τη γη μας, από το μέρος μας. Να δούμε. Του χρόνου είναι το 2013 η απελευθέρωση, τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση και περιμένουμε να δούμε και από τη Δημοτική Αρχή και γενικά από τους συλλόγους και τους φορείς της πόλης τι θα προτείνουν και τελικά τι θα υλοποιηθεί. Θα καταθέσουμε κάποιες προτάσεις, θα καταθέσουμε. Έχουμε στο μυαλό μας, το επεξεργαζόμαστε κι άλλο και νομίζω ο Δημήτρης έχει αναλάβει λίγο και το ιστορικό γεγονός. Ψάχνει, διαβάζει κάποια πράγματα, να δούμε πώς μπορούμε και εμείς να κάνουμε μια πρόταση. Στα 100 χρόνια θα έχουμε πολλές εκπλήξεις. Τους οποίους αυτούς που πήραξε και για τη σημαία θα στεναχωρηθούν και για τα 100 χρόνια. Αυτούς που πήραξε τη σημαία, κάποιος τους πήραξε τη σημαία, δεν είναι? Τώρα όμως ανοίγει θέμα. Κεντρίζεται. 365 μέρες υπομονή. Τι εννοείται εκπλήξεις? Εκπλήξεις δηλαδή τι χαρακτήρα? Εκείνη τη μέρα τι χαρακτήρα θα έχει η πόλη στα 100 χρόνια της απελευθέρωσης? Ανόρθωση της εθνικής υπερηφάνειας. Ακριβώς. Και για όποιους στεναχωρέθηκαν για τη σημαία, καλύτερα εκείνη τη μέρα σπάνε στη δράμα. Γιατί θα στεναχωρηθούν πολύ. Για το χρόνο λέτε, για τα 100 χρόνια. 365 μέρες υπομονή λοιπόν. Μάλιστα. Προφανώς ετοιμάζεται κάποιο γεγονός για να ολοκληρωθεί. Και δικαιολογημένα. Ελπίζουμε να ολοκληρωθεί και να το μάθουμε σύντομα.
Κλείνοντας, θέλω να κάνω μια ερώτηση. Καθώς κάποιοι σας έχουν κατηγορήσει ότι συγχρονίζεστε ή τέλος πάντων συμπλέετε σε κάποια θέματα με τη Χρυσή Αυγή. Και εγώ ήθελα να το ενσωματώσω σε ένα συνολικότερο ερώτημα αυτό και να σας ρωτήσω η σχέση σας ως συλλόγου με τα κόμματα γενικότερα ποια είναι, αλλά και ειδικότερα με το συγκεκριμένο κόμμα. Να απαντήσεις εσύ. Πες, δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, Έτσι κι αλλιώς η κοινή γραμμή δεν έχουμε κάτι να. Καμία σχέση. Με όλα τα κόμματα μας. Με όλα τα κόμματα. Δεν έχουμε κομματικές απολαβές από κανένα. Οικονομικές δηλαδή, θέλω να πω. Ούτε μας έχει κανένας από πίσω να μας λέει τι θα κάνει. Καμία σχέση. Δηλαδή, μία λέξη. Καμία σχέση επίσης, με κανένα. Πρακτική διασύνδεση δεν έχετε, Όχι, λέτε. όχι. Ιδεολογική συγγένεια, ιδεολογική συμπάθεια. 30%. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Στο σύλλογό μας, επειδή είμαστε μια μικρή κοινωνία, ο καθένας ψηφίζει βάσει συνειδήσεως. Δεν επιβάλλει κανένας το τι θα ψηφίσει. Ό,τι θέλει να ψηφίσει. Ό,τι θέλει να ψηφίσει. Κομματικές συζητήσεις και κομματικές απόψεις δεν υπάρχουν μέσα στο σύλλογο. Και θα τονίσω κάτι εδώ. Γίνανε 2 εκλογικές αναμετρήσεις. Κυριακή ήταν οι αναμετρήσεις, Δευτέρα έχουμε συνάντηση πάντα. Την επόμενη μέρα μετά τις αναμετρήσεις και του 6 Μαΐου και 17 Ιουνίου, κανένας στην Ολομέλεια δεν αναφέρθηκε για το εκλογικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι ένα πράγμα που έχουμε καταφέρει από την πρώτη στιγμή και είμαι χαρούμενος που το λέω για αυτό το πράγμα. Κοιτάζουμε το σπίτι μας, κοιτάζουμε την πόλη μας, κοιτάζουμε τη γειτονιά μας. Τα υπόλοιπα δεν μας ενδιαφέρουν. Πάντως είμαι βέβαιος ότι τα μέλη σας θα είναι εθνοπατριώτες όλοι. Αλλά αυτό δεν είναι καν μόνο ιδεολογία και δεν εκφράζεται μόνο από ένα κόμμα. Θα σας πω όμως και κάτι ακόμα. Έχουμε ένα μέλος, το οποίο ο άνθρωπος έχει εκφραστεί ότι εγώ ψηφίζω αριστερά, ΚΚΕ συγκεκριμένα, για τα εργατικά και μόνο άνθρωπος. Αλλά είναι πατριώτης. Σκονεί με κατάλληλη ελληνική σημαία. Έρχεται μαζί μας σε πορείες. Τι θα τον κάνουμε τον άνθρωπο με το διώξουμε. Ο πατριωτισμός είναι τρόπος ζωής για μας. Έτσι. Και δεν είμαστε πατριώτες πιο πάνω ούτε από σένα ούτε από κανέναν συμπολίτη μας. Βγάζουμε την τρέλα μας, έτσι. Απλά να υπενθυμίσω αυτό που είπαμε και πρωτήτερα, ότι ο πατριωτισμός και εκείνος αποδεικνύεται καθημερινά από τον καθένα. Ο σύλλογος είναι ανοιχτός για τον καθένα να έρθει να εκφράσει και αυτός τις πατριωτικές εξορισμού πατριώτης, ενώ τα γεγονότα αποδεικνύουν το αντίθετο, δεν υπάρχει. Όπως και εξορισμού δημοκράτης, αν δεν αποδεικνύει καθημερινά ότι είναι δημοκράτης. Έτσι. Είναι πατριωτικό να ανοίξει το παράθυρο ο οδηγός και να πετάξει ένα πλαστικό μπουκάλι έξω. Κράτησε το μέσα στο αυτοκινητάκι σου, όταν θα κατεβείς, ρίξε το. Αυτό είναι και αντικοινωνικό εκτός ότι δεν είναι. Και αντικοινωνικό, μπράβο. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω σήμερα που ήσασταν εδώ, κύριε Τόνιο και κύριε Δημητριάδη, και για το εθνικό και κοινωνικό έργο που προσφέρετε στη βάση του εθελοντισμού, καθώς ειδικά σε αυτές τις εποχές είναι ιδιαίτερα χρήσιμο να συμβαίνει αυτό. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εδώ δεν ήρθαμε για να είμαστε ένας σύλλογος φραγίδας στην πόλη, ήρθαμε για να αφήσουμε το στίγμα μας, έστω και μετά από πάρα πολλά χρόνια. Ακριβώς. Έχουμε πάρα πολλές εκπλήξεις ακόμα. Ετοιμάζουμε κάποιες πολύ σύντομα. Θα τις δείτε στον δρόμο, θα τις δείτε κτλ. Είναι κάτι καλό για την πόλη μας. Δεν μας αρέσει να διαφημιζόμαστε. Εμείς μας αρέσει η ουσία μας. Θα το κάνουμε και θα το δείτε και θα καταλάβετε τι λέγαμε για αυτό το πράγμα. Εύχομαι καλή δύναμη στις προσπάθειές σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρειαζόμαστε κιόλας. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ και εσάς που παρακολουθήσατε την εκπομπή. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα την ίδια μέρα και ώρα. Μέχρι τότε να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο.